Χαροποιεί η οφθαλμία του αποίνου και λευκή η οδόντεσα του η γάλα. Προφητεία σου φωνείου το ανάπνευσμα. Σοφία πρόσκομε. Τάδε Κύριος, χαίρες φόδρα τίγατε Σιών, γύρισε τίγατε Ιερουσαλήμ. Ευραίνεται κατά τέρτο εξ όλης της καρδίας σου τίγατε Ιερουσαλήμ. Περιείλε Κύριος τα αδικήματά σου, λελίδρωσέ σε χειρός εχθρών σου. Βασιλεύς Ισραήλ Κύριος εν μέσω σου, και ουκ κόψει κακάο κέρδη. Εν το καιρό εκείνο έρθει Κύριος στη Ιερουσαλήμ. Χάρσε Σιών μη παρήφουσαν εν τε γύρες σου. Κύριος ο Θεός σου εν εσύ δυνατός, σώσισε, επάψει επί σε ευφροσύνη και γεννήσε τη αγαπήση αυτού και βραβήσετε εσύ εν τέρψη ως εν ημέρα εορτής. Και συνάξου τους τεδρυμένους, που τις έλαβεν επ' αυτήν των θυσμών, ιδού εγώ ποιώ εσύ εν εκάψονται και Κύριος εν το καιρό εκείνο, και σώσω την εκπεφιεσμένη και την αποσμένη δέξομαι, και δίσομαι αυτούς εις κάπημα και ονομαστούς εν πάση τη γη. Προφητεία Ζεχαρίου του ανάπνευσμα. Σοφία πρόσκομε.